Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω ένα πανεύκολο κίτρινο ρύζι. Σου το ζήτησαν τελευταίως. Ήμουν σε μια παρέα και έψαχνα κίτρινο ρύζι και μου είπα, μα δεν το βρήκαμε κυρία Ελίζα στις συνταγές σου. Δεν το θεώρησα τόσο απαραίτητο, αλλά εκείνες επιμέναν, βάρτο να το δούμε πώς το φτιάχνεις εσύ. Και έτσι σήμερα θα το κάνω για την οικογένεια μου και θα το κάνω. Ευκαιρία να το δείξουμε. Να το δείξουμε. Τα υλικά θα φάμε και κανένα σοκολατάκι, βλέπω σοκολατάκια ζώνη. Αυτές θα μπουν τα Χριστούγεννα, φίλες μου, είναι σοκολατάκια και σοκολάτες. Μόλις τελειώσουμε από τη συνταγή, θα πάρω ένα κομματάκι. Θα πάρεις ένα κομματάκι να το δοκιμάσεις και να μας πεις αν είναι ωραίο, παρόλο που είναι από τα χτες που τα δοκιμάζεις. Τέλος πάντων, συνεχίζομαι, γελάς. Εντάξει, πάμε με τα υλικά μας. Πάμε με τα υλικά. Τα υλικά μας είναι πολύ απλά. Πρώτα έχω το ριζάκι. Είναι το κίτρινο, το ρύζι, το μακρύ κοκό. Είναι από αυτό που μας χάρισε η φίλη. Η φίλη Κέντι από τη Χαλάστρα, είναι παραγωγή ρυζιού. Και το τιμούμε δεόντως, διότι χρησιμοποιούμε τα ρύζια και στο ταβάν που έκανα τελευταίως, Μιχάλη μου, εντούν το ρύζι, είναι πολλά ωραίο σπυρωτό, εύκευστο ρύζι. Άρα είναι 1,5 ποτήρι, πόσα γραμμάρια? Είναι 300 γραμμάρια, το ξεπλένω σε σουρωτήρι πολύ καλά να φύγει η θολούρα του για να μας γίνει ωραίο σπυρωτό και το έβαλα στην κατσαρόλα μου, θα το ψήσω. Άρα στέχνωσες το κιόλας? Όχι, δεν το στέχνωσα, στράγγισα το, αλλά είναι υγρό, είναι ξεπλυμμένο. Θα το ψήσω στο φούρνο. Πανεύκολο, φίλες μου, εγώ χρησιμοποιώ πάρα πολλά το φούρνο, διότι με ευκολύνει στις δουλειές μου. Έχω το νεράκι, είναι το διπλάσιο νερό. Δηλαδή 3 ποτήρια. Είναι 3 ποτήρια, 600 ml, αλλά έχω και λίγο παραπάνω. Θα ρίξω τα 600 ml που χρειάζομαι αρχικά και προς το τέλος θα δείτε πώς θα χρησιμοποιήσω και εκείνον το λίγο που θα μου μείνει. Θέλω λαδάκι. 3 κουταλιές ελαιόλαδο. Στα φαγητά μου, φίλες μου, εγώ χρησιμοποιώ ελαιόλαδο. Είναι 3 κουταλιές, 30 ml. Μια κουταλιά γεμάτη, 30 γραμμάρια. Κουρκουμά, φίλες μου, την κιτρινόριζα. Αλλιώς κιτρινόριζα, μάλιστα. Θα βάλω και κάρι. Θα δώσω σε αυτό το χρώμα. Είναι ένα κουταλάκι και γεύση. Όσοι το προτιμούν να βάλουν. Όσοι, επειδή μας αρέσουν και λίγο τα πικάντικα, να δώσουμε και μια γεύση ωραία στο ριζάκι μας. Εδώ είναι ένα κουταλάκι, περίπου 20 γραμμάρια. 15 με κουταλάκι είναι, δεν είναι κουταλιά. Και ο κουρκουμάς πόσα γραμμάρια είναι? Είναι 30, είναι μια κουταλιά. Είναι βαρετά υλικά. Είναι βαρετά υλικά. Τούτα είναι ακριβώς, είναι μαγειρική που μπορείτε να το προσαρμόσετε στα γούστα σας. Ακριβώς. Θα βάλω έναν κύβο λαχανικό ή ό,τι άλλο κύβο θέλουμε και το ελατάκι μας. Αυτά είναι μόνο. Αυτά είναι. Ο φούρνος μου είναι αναμμένος στους 200 ή στον αέρα για να υποδεχτεί τον όμορφο απλό ριζάκι. Πάμε με την εκτέλεση. Γάστρα. Αφού θα το κάνουμε στο φούρνο, θέλουμε γάστρα. Όχι, είμαι στην κατσαρόλα. Τούτες οι κατσαρόλες, φίλε μου. Μπαίνει και στο φούρνο. Ναι, μπαίνει και στο φούρνο. Προτιμώ να πιάνω κατσαρόλες που είναι εδώ στέλεστικ και να μπαίνουν στο φούρνο. Δεν έχουν πλαστικά χερούλια ή κόμματα. Όχι, δεν θα βάλουμε με πλαστικά χερούλια. Μπορούσε να το βάλω εγώ σε γάστρα μπίλενη. Αλλά προτίμησα να το βάλω μες στην κατσαρόλα τούτη. Είναι καλή ποιότητα. Είναι καλή ποιότητα, είναι και για το φούρνο. Ποδίτσα και συνεχίζουμε. Πάει ο κουρκουμάς, πάει το κάρι. Όποια σειρά και να βάλουμε έτσι στη σημασία, δάμε. Να βάλουμε και τον κύβο. Πάει και το λαδάκι μου, φίλες μου. Εγώ όπως τύχη βάζω τα, δεν έχει σημασία. Πάει και το χλιαρό, το νεράκι. Να χρησιμοποιήσω χλιαρό, ακόμα μπορεί και πιο ζεστό. 625-650 περίπου. 3 ποτήρια, ένα μπούσι δάμε. Να προσέξω να μην μπουν. Όχι, θέλω ακόμα να φύγω πιο λίγο. Δηλαδή να φύγω έναν τέταρτο του ποτηριού περίπου, έτσι να φύγω και πολύ. Δε τι ωραίο χρώμα πήρε μάνα μου, κίτρινο χρώμα. Βέβαια. Πάμε και για το αλατάκι μας. Αλατάκι όσο θέλουμε, τουλάχιστον μια κουταλιά να βάλουμε. Να το δοκιμάσουμε και να δούμε τη γεύση του. Αυτά είναι τα υλικά, φίλες και φίλοι μου, απλά υλικά που τα έχουμε σπίτι μας. Ο κουρκουμάς είναι πάρα πολλά ωφέλιμος, αγνά υλικά. Κάνετε το μορφό ριζάκι, το ριζάκι Μιχάλη. Συνδυάζεται και με ψάρι και με κρέας και μόνο του με λίγο γιαουρτούι
και μόνο δούμε μια σαλάτα με έναν αυγό βραστό. Πάει με όλα με λίγα. Πάει με όλα. Άνοιξε μου το αν μπορείς. Ωραία. Και μετά θα το βγάλουμε, να το ανακατέψουμε, να το δούμε πώς πάει. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, δεν το συγκρατώ με τίποτα. Εγώ έβαλα τα για να τα δείξω. Ακριβώς αυτό είναι το λάθος. Αλλά το ο φταίσιμο σου. Μιχάλης Τα δεν έβαλες να τα συγκρατεί. δείξεις. Άμα τα δούμε, τρέχουν τα σάλια μας. Μπορείς να αντισταθείς. Άντε, περιμένω. Δεν γίνεται. Ένα κομματάκι θα το πάρουμε. Σε γεια σας. Θα σας το δείξω για τις γιορτές, φίλες μου, να τα κάνετε, θα εντυπωσιάσετε ειλικρινά. Πώς θα περιμένω όλα στα Χριστούγεννα. Να τα κάνουμε. Πρέπει να το κάνουμε πιο γλυόρα. Έχουμε αρκετές συνταγές χριστουγεννιάτικες, κέικ με κράνμπερι, πάρα πολλά πράγματα και φαγητά. Όχι, δεν θα ξαναφάει. Εγώ δεν θα φάω τώρα. Α, οκ. Λάρτα μέσα. Διατηρούνται τώρα που είναι πιο κρύες μέρες εκτός του ψυγείου. Δεν παθαίνουν τίποτα. Αλλά και στο ψυγείο. Και στο ψυγείο. Για να μας. μην τα βλέπουμε. Αυτό είναι το πρόβλημά σου. Θα τα βάλεις σε κλειστό. Κουτάκι. Άντε. Συνεχίζουμε τη συνταγή μας. Έκαναμε ένα μικρό διάλειμμα. Ευχαριστήσαμε τον Μιχάλη. Και προχωρούμε. Μα δεν είναι αμαρτία και μεγάλη αδικία να τα τρώνε όλα οι ξένοι και για μένα να μην μένει. Όχι, είναι φάση, και εσύ είσαι πρώτος που τρώεις. Και μετά οι ξένοι. Τούτο το πρόβλημα δεν το έχουμε με τον Μιχάλη. Πολλά ωραία. Βλέπεις Πολλά τα μεγάλα. παντός, σε βλέπω που τα βλέπεις, αλλά θα τα αφήνουμε από μπροστά σου. Και συνεχίζουμε, φίλες μου και φίλοι μου. Βάζουμε και όρια. Α, μπράβο. Τα από μισή ώρα. Για να δούμε, έχει ακόμα υγρά. Βέβαια. Μαθιέλη, ωραίο χρώμα. Όχ, μυρίζει ο κουρκουμάς, φίλες μου. Μυρίζει το κάρι μας. Και προχωρούμε. Στο παρόν έχει Όχι, θέλει νερό, ακόμα. να του βάλεις από λίγο νερό. Όχι, προς το τέλος. Προς το τέλος. Και πάντα το καπάκι, φίλες μου, μπορεί να το βγάζετε από την κατσαρόλα, να μην το βάζετε έτσι μπρουμητά, έτσι να μπαίνει, να μην τρέχει πάνω Αν στα... έχει υγρασία να μην κάθεται στο τραπέζι. Α, πάει πίσω. Άρα βλέπουμε το ότι έχει υγρά. Προχωρούμε. Ένα σύντομο ανακάτεμα και πάει πίσω. Γρήγορα. Άτε. Θα το ξαναδούμε. Πάμε στα 40 λεπτά να δούμε τι έγινε. Να δούμε το ριζάκι μας, Μάλιστα. είναι Έχει τελειωμένο. φουσκώσει, άνοιξε, τράβησε τα υγρά του. Του βάλεις το νερό που έμεινε. Ναι, τώρα να δείτε, φίλες μου, να δοκιμάσουμε, να δούμε αν χρειάζεται αλατάκι. Θέλει λίγο κάτι. Μια Πρέζει. σερζούα. Τελειώ. Τώρα τούτο που άφησα θα το βάλω περίπου ml. στο γυρόν εδώ. Αυτό ήταν όλο. Αυτό ήταν όλο. Θα σβήσεις στο φούρνο τώρα και θα το αφήσεις μέσα. Ακριβώς. Αυτό που λες. Έχει ήδη βράσει ο φούρνος και θα είναι έτοιμο για να το φάμε το κλειστό. μεσημέρι. Κλειστό βέβαια, να μην στεχνώσει το ριζάκι. Άντε, φίλες μου, δηλαδή 40 λεπτά Είναι τελειώσαμε, έτοιμο. είναι έτοιμο. Κάθε φούρνος βέβαια είναι και διαφορετικός. Σίγουρα. Ο δικός μου ο φούρνος στα 200. Σβήνουμε, θα πάρει τη βράστη του, να ανοίξει όσο θέλει και θα το απολαύσουμε. Αυτό είναι το κίτρινο το ριζάκι, πανεύκολο. Φτιάξτε το κι εσείς, φίλοι και φίλες. Απολαύστε το με τα παιδάκια σας. Με ό,τι φαγητό άλλο θέλετε. Συμπληρώστε το τραπέζι σας και τα ξαναλέμε. Φίλοι και φίλες, η ώρα η καλή και η ευλογημένη να απολαύσουμε αυτόν το υπέροχο πιάτο με το κίτρινο ρύζι, στολισμένο έτσι ωραία, με φιλετάκια και μανιτάρια του δάσους. Τι να γευτείς πρώτα, το ριζάκι? Αφού η υπόθεση, η συνταγή είναι το ριζάκι. Σιγεία. Υπέροχο. Κάντε το, φίλες μου, απολαύστε το. Καιρός για μανιταράκια, για ρύζι και καλή συνέχεια. Μα πρέπει να το δείξουμε ολοκληρωμένο. Άλλη φορά συνταγή. Έχουμε ένα άλλο βίντεο για μανιτάρια, νομίζω. Έχω μανιτάρια, χωρίς φιλετάκια, άσπρα τα ίδια. Και σε τούτα έχουν μπει Έχουμε και φιλετάκια. πουρέκια με μανιτάρια. Έχουμε και πουρέκια μανιτάρια. Ο Μιχάλης συνεχίζει. Όπως λένε και οι φίλες μας, όχι ένα like, πολλά like. Φτιάξτε το κι εσείς, φίλοι και φίλες. Γράψτε τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί. Δώστε like στο βίντεο για να το δείτε ξανά όταν θα το φτιάξετε και να είστε καλά. See ya.